συνόμιλος και προστάτης των εκουμένων, ηλασμόν και μεγαέλεος, και νύχια ή και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, ως τον εκμαλώτων ελευθερωτής και των δόχων υπεράσπιστης, ασθενούντων ιατρός βασιλέων υπέρμαχος, τροπέοφόρε μεγάλο μάρτης γεών, Κύριε πρέσβευε Χριστό το Θεό, σωθήνε τας ψυχάς ημών. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελεός σου, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον όλοι μαζί. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Εδιδεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Εδιδεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Νεκταρίου και πάση της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ της καθηγουμένης της Ιεράς Μονής Φίβης Μοναχής και της συνοδείας αυτής. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, θείας βοηθείας, επισκέψεως, συγχωρήσεως, διαφυλάξεως, μακροημερεύσεως, των δούλων του Θεού, των παρακολουθούντων, την δέησιν ταύτην μετά των οικείων αυτών, των διευλόγους αιτίας απολυφθέντων, των ενασθενείες κατακειμένων και των προσφερόντων τα δώρα ταύτα μετά των οικείων αυτών, ετι δε και των δούλων σου Σπυρίδωνος Γαριφαλιάς Μαρίας Ευαγγελίας Ευαγγέλους Ανασίου Γεωργίας Μάριου και Έκτορος Δημητρίου και Χρυσαυγής Παναγιώτου Πανωρέας τέκνου και των εγγόνων Βασιλείου Σταθίας Δημητρίου Θεοδόρος τέκνου Πετελεήμων της Ευθυμίας Αχιλέας και των τέκνου Παναγούλας Κωνσταντίνου Στυλιανού και Κωνσταντίνος Ανδρέου Ζηνοβίας Αναστασίας Δημητρίου Νικολάου Ευδοκίας Θεοδόρου Γεωργίου και Ευδοκίας Μαρίας Άρης Τηλιανής και των τέκνου Γεωργίου Μαρίας Αλεξάνδρου Φωτεινής Κυριάκου Ελένης Γεωργίου Δημητρίου αδερφών των συγγενών και των τέκνων Κωνσταντίνου Ελένης Δημητρίου Δήμητρας Γεωργίου Θεοδόρου Ηλιάνας και των συγγενών Μαρίας Εμμανουήλ Δημητρίου Αφροδίτης Παναγιώου Παναγιώτας Αντωνίου Αθανασίου Μαρίας και Ιωάννου Φούλας Χαραλάμους Αναστασίας Αλεξάνδρου Μαρίας Βασιλείου και Άνης Δήμητρας Γεωργίου Μαρίας Ιωάννας Ιωάννου Ιωάννου Αναστασίου μετά των τέκνων Παναγιώτας Ιωάννου Ευτέρμης Ελένης Χρήστης Σοκράτου Αθανασίας και Βασιλείου Βασιλικής Ευσταθίου Μελίνας Μαρίας Παύλου και των συγγενών Γεωργίου Μαρίας Καλλιρόης Αγγελικής Δημητρίου Νικολάου Μαρίας και Γεωργίας. Να περνάτε και μέσα στην εκκλησία να προσκυνήσετε και το λείψανο και την εικόνα του Αγίου Θεοδοσίου. Ευαγγελίας Λουκά, Δεσποίνης συγγενών των φίλων και των οικείων Βασιλικής Ευτυχίας Λεμονιάς Βασιλικής Εκατερίνης Ζαφυρένης Παρασκευής και Ζαφυρίου Αργυρός Κωνσταντίνου Ιορδάνου Ελπίδας Θεοδόρου Μιχαήλ Μαρίας Γεωργίου Παναγιώτας συγγενών και των τέκνων Γεωργίου και Φωτεινής Βασιλικής τέκνων και των εγγόνων Κωνσταντίνου Μαρίας Αργυρός Ιωάννου και Καλλιόπης Αθανασίου Νικολέτας Σωτίου Ελένης Παρασκευής Αλεξίου Δήμητρας Δεσποίνης και Νικολέτας Δημητρίου Κωνσταντίνας Αναστασίου Σουλτάνας Κωνσταντίνου Δήμητρος Κωνσταντίνας Σουλτάνας Ιωάννου Σταυρούλας Νικολάου Καλλιόπης και των τέκνων Σπυρίδωνος και Ευανδρίας Νίκης και Παναγιώτου Γεωργίου Βασιλικής μετά των τέκνων και των αδελφών Βασιλικής Υπερηγίας και Θείας Βοηθείας μετά των τέκνων και της εγγονής Βασιλείου Χρυσούλας τέκνων των εγγόνων της Δούλης Χρυσούλας Υπερηγίας και Θείας Βοηθείας Παναγιώτας τέκνων και των εγγόνων Γεωργίου Περιστέρας τέκνων και των εγγονών Εκατερίνης και Γεωργίας Ιωάννου Χριστίνας μετά των τέκνων Χρυσούλας Άννης Νικολάου Θανασίου Σαράντη Ευσταθίου Μαρός Γεωργίου Ελευθερίου Μαρίας Σταυρούλας Θεοδοσίου Γεωργίου Διονυσίου Ελευθερίου Αλεξάνδρου Δήμητρας Αλίκης Γεωργίου Αγγελικής Εκατερίνης Κωνσταντίνου Μαρίας Χρυσούλας Κωνσταντίνου Ραφαήλ Φιλοθέου Ιερομονάρχου Μακαρίας Μοναχής και της συνοδείας αυτής Νικολάου Μαργαρίτας Ανδρέου Κατερίνη Γεωργίου Παρασκευής Μαριάνθης Ιωάννου Δημητρίου Ιωάννου Αλεξίου και Νικολάου Φωτίου Ναυσικάς και του τέκνου αυτών Ιωάννου Παναγιώτου Άννης και του τέκνου Ζαχαρίας Ζαχαρούλας Δήμητρας Κωνσταντίνου Στυλιανής Αντωνίας
Μαρίνης, Ελισάβετ, Χρήστου, Χριστίνας, Εκατερίνης, Λάουρου, Παρασκευής, Νίκης, Θησέως και Κωνσταντίνου, Σιλουανής μοναχής και της συνοδείας αυτής, Μακαρίας μοναχής και της συνοδείας αυτής, Νίστη Δέσποινα Φιλάνθρωπε, Γεωργίου Άννη, Βασιλείου Παρθενόπης, Κωνσταντίνου Λάμπρου, Παναγιώτα Σωτηρίου, Χριστίνης Ιωάννου, Ελισάβετ Πολυχρονής, Τηλιανού Κανέλας, Αθανασίου Ελευθερίου Σταυρούλας Πάρη, Αναστασίου Μαρία, Σοφίας Ελισάβετ Μετροτοντέκνων, Αναστασίου Ιερομονάχου, Γεωργίου Σταυρούλας, Αλεξάνδρου Σταυρούλας, Χρήστου, Σταματούλας Γεωργίου και Σταυρούλας, της Δούλης σου Χριστίνας, Υπηρεγγίας και Θείας Βοηθείας Μετροτοντέκνων και των νεηγόνων αυτής, Αλεξάνδρου Γεωργίου Παρασκευής Γεωργίου Κωνσταντίνου Νικολάου Ευαγγέλου, Ευαγγελίας Μετροτοντέκνου Ζαχαρίου Δεσπίνης, Αθανασίου Κωνσταντίνου Αγγέλου, Νικολάου και Ειρήνης, Χρήστου, Αλεξάνδρου, Γεωργίας, Παναγιώτης, Αναστασίου, Ντενής και Βασιλείου, Πινελόπης, Αγγελικής, Χρήστου, Βασιλείου και Πινελόπης, Αθανασίου, Δήμητρας, Δημητρίου, Αποστόλου, Ιάννου, Θάλου, Πληξένης, Αποστόλου, Γεωργίου, Σταματίας, Βασιλείου, Καραλάμπους, Αλέκας, Ειρήνης, Αθανασίου, Θεοδόρος, Κωνσταντίνου, Βίκης, Αθανασίου, Μαρίας, Τάκης, Παναγιώτου, Υγείας και Θείας Βοηθείας υπεραυτών είπομεν όλοι μαζί. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα και υπέρ του διαφυλαχθήνε την Αγίαν Εκκλησίαν, την πόλην και την ιεράν και σεβασμίαν μονήν ταύτη και πάσαν πόλην και χώραν από οργής λοιμού, σεισμού, καταποντισμού, πυρός μαχαίρας, επιδρομής αλλοφύλων εμφυλίου πολέμου και ευνηδίου θανάτου υπέρ του ήλιον ευμενή και ευδιάλακτου γενέστη, των αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών του αποστρέψε και διασκεδάσε πασανοργήν και νόσου, την καθημών κινουμένην και ρίσαστε ημάς εκ της επικειμένης δικαίας αυτού απειλής, και ελεήσε ημάς, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα και υπέρ του εισακούσε Κύριον των Θεών, νης της δεήσεως ημών των αμαρτωλών, και ελεήσε ημάς, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επάκουσον ημών ο Θεός ο σωτήρ ημών. Πείτε μου τα ονόματά σας τώρα. Πείτε μου τα ονόματά σας. Επιδεόμεθα έτη δε και του δούλου των δούλων του Θεού Μιλτιάδου Σοφίας, Βασιλείου Δεσποίνης, Μιλτιάδου και Μιχαήλ, Φωτίου και Μαρίου, Νικολάου και Εκατερίνης, Σοφίας και Κωνσταντίνας, Υγείας και Θείας Βοηθείας υπεραυτών είπομεν, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επάκουσον ημών ο Θεός ο σωτήρ ημών η ελπίς πάντων των περάτων της γης. Και τον ενθαλάσσες και έρημα κράνη και ήλαιος γενού ημίν δέσποτα, επί τες αμαρτίες ημών και ελέησον ημάς. Ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ τη δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Ειρήνη πάση. Ας κεφαλάς ημών το Κυρίο κλείνομεν, δέσποτα πολυέλεη Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, πρεσβείες της υπερευλογημένης δεσποίνης ημών Θεοτόκου και Παρθένου Μαρίας, Θεία δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίες των τιμίων επουρανίων αερών θείων δυνάμεων σωμάτου, οικεσίες του τιμίων δόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, του Οσίου και Θεοφόρου Πατρός ημών Θεοδοσίου, του Αγίων Δόξου Μεγαλομάρτυρος Γεωργίου του Τροπεοφόρου Προστάτου και Εφόρου ημών, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης, χαρίτονος του ομολογητού, την μνήμη επιτελούμεν και πάντων των Αγίων, ευπρόσδεκτων ποιήσεων τη δέησιν ημών. Δόρισε ημίν την άφεση των παραπτωμάτων ημών, σκέπασον ημάς εν τη Θεία και Ιερά σκέπη των πτερίγων σου. Αποδίωξον αφημών πάντα εχθρών και πολέμιων. Ειρήνευσον ημών τη ζωή, Κύριε ελέησον ημάς και τον κόσμο σου, και σώσον τας ψυχάς ημών, ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Θεοτό και Παρθένε, Γέρε και χαριτωμένε,
5 άρτους εν τη ερήμο και εξ αυτών 5.000 άνδρας χορτάσας. Αυτός ευλόγησον και τους άρτους τούτους, το σύτον, τον ίνων και το έλεον, και πλήθωνον αυτά εν τη αγία και σεβασμία μονή ταύτη και εις τον κόσμον σου άπαντα, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας πιστούς δούλους σου αγίασον και ευλόγησον, ότι σύ ο ευλογών αγιάζων πληθύνων τρέφων συντηρών διακυβερνών τα σύμπαντα, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Όλοι μαζί. Πλούσιοι εκτόχευσαν και πείνασαν, οι δε ζητούντες των Κύριων, ούτε λατωθήσονται παντός αγαθού. Πλούσιοι εκτόχευσαν και πείνασαν, οι δε ζητούντες των Κύριων, ούτε λατωθήσονται παντός αγαθού. Δόξα σοι ο Θεός η ελπίσιμον Κύριε, δόξα σοι Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου σου Μητρός, Θεία δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίες των Τιμίων Επουρανίων Αερών Θείων δυνάμεων Σωμάτων, οικεσίες του Τιμίου Ενδόξου Προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, του Οσίου και Θεοφόρου Πατρός ημών Θεοδοσίου, του Κοινοβιάρχου, του Αγίου Δόξου Μεγαλομάρτυρος και προστάτου ημών Γεωργίου, του Τροπεοφόρου, του Εναγής Πατρός ημών Ιεροθέου Πρώτου Αρχιεπισκόπου των Αθηνών, του Αγίου Δόκτου, του Εναγής Πατρός ημών Εκταρίου Αρχιεπισκόπου Πενταπόλεως, του Ενεγίνη του Θαυματουργού και του Οσίου και Θεοφόρου Πατρός ημών Στεφάνου του Νέου του Ομολογητού, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης, της Χαρίτωνος του Ομολογητού, που την μνήμην επιτελούμεν και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σούσε ημάς, ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Θα στρέψουμε τις ευχαριστίες μας πρωτίστως στο Μητροπολίτη Αργολίδος κύριο Νεκτάριο, αλλά και στην γερόντισσα εδώ της Μονής, την μοναχή Φίβη, η οποία μαζί με τις υπόλοιπες αδελφές εδώ ασκούνται πνευματικά. Να τους ευχαριστήσουμε που μας δώσαν την χαρά, την ευλογία να κάνουμε αυτήν τη δέηση μπροστά στην θαυματουργή εικόνα του Αγίου Θεοδοσίου, το οποίο βρίσκεται στο μέσα ναοδάκι το μικρό, στο καθολικό αλλά και έμπροσθεν των θείων και ιερών λειψάνων. Είναι η εικόνα που προσκυνήσατε εκεί δεξιά. Όπως μπαίνετε δεξιά, που έχει το καντήλι μπροστά, είναι αυτή η εικόνα του Αγίου Θεοδοσίου. Λοιπόν, και δίπλα είναι και τα ιερά λείψανα. Να ευχαριστήσουμε λοιπόν την γερόντισσα για αυτήν την μεγάλη ευλογία που μας έδωσε. Θα προσκυνήσουμε με ηρεμία, με ησυχία και θα πρέπει να γνωρίζετε όλοι σας, με πρώτον εμένα, ότι όταν μπαίνουμε σε ένα μοναστήρι δεν συζητάμε, δεν κουβεντιάζουμε. Κουβεντιάζουμε τόσες ώρες στις καφετέριες, στα σπίτια μας, στους φίλους μας. Κάποια λεπτά δεν μπορούμε να σταματήσουμε αυτή την γλώσσα την οποία την χρησιμοποιούμε για να συζητήσουμε και να τα αφήσουμε έξω από το μοναστήρι και να αφήσουμε την σκέψη μας και το νου μας και την καρδιά μας στην προσευχή. Γι' αυτό ερχόμαστε στο μοναστήρια. Δεν ερχόμαστε γιατί δεν έχουμε τι να κάνουμε. Πρέπει να γεμίσουμε πνευματικά την ψυχή μας. Αν δεν τη γεμίσετε με το να σταματάτε να μιλάτε, θα τα πείτε έξω. Στις καφετέριες. Όπου πάμε. Έχουμε τρόπους και χρόνο να μιλήσουμε. Αφήνετε λοιπόν την ψυχή σας και την καρδιά σας με ηρεμία στο κάθε μοναστήρι το οποίο πηγαίνουμε, να προσκυνάτε την ιερά εικόνα που τιμάτε το μοναστήρι και να αφήνετε την καρδιά σας να μιλάει με τον Άγιο, όχι με τον διπλανό σας, με τον Άγιο. Έχουμε χρόνο πολύ και στη διαδρομή μας θα συζητήσουμε και στον ναύπλιο που θα πάμε θα συζητήσουμε. Εδώ είναι τόπος προσευχής. Αυτό που οι μοναχές εδώ κάνουν. Έχετε πάει σε κανένα μοναστήρι να δείτε τις μοναχές να ομιλούν αναμεταξύ τους ή τους μοναχούς? Ούτε την ώρα της λειτουργίας, μόνο την ώρα των διακονημάτων τους.
Αυτό λοιπόν το παράδειγμα να ακολουθήσουμε για να μπορέσουμε να αλλάξουμε και κάτι. Να φύγουμε από την καθημερινότητά μας, να φύγουμε από τα ίδια και από τα ίδια, βρε αδέρφια με ευλογημένα. Γι' αυτό λοιπόν θα σας παρακαλέσω, τώρα θα περάσετε όλοι να πάρετε τον άρτο από εδώ, από εμένα, και πάλι θερμές ευχαριστίες προς τη γερόντισσα και στις αδελφές που τα έχουν τι όμορφα εδώ στον Άγιο Θεοδόσιο, τι περιποιημένα, τι πεντακάθαρα, του οποίου σημαίνει ότι δεν θα αφήσουμε εμείς σκουπιδάκια ούτε τα σακουλάκια από τον άρτο που θα φάμε, θα τα πετάξουμε κάτω, Κοιτάξτε πόσο νοικοκυρεμένα είναι, έτσι νοικοκυρεμένα θα τα αφήσουμε και θα φύγουμε. Να πάτε στην έκθεση τιμονής, αν θέλετε να βοηθήσετε, να πάρετε ένα λιβάνι εδώ για το μοναστήρι του Αγίου Θεοδοσίου ή ό,τι άλλο θέλετε και στην συνεχεία να πάμε στο Πούλμαν και να πάμε να δώσουμε την φιλανθρωπία μας στις φυλακές, τις οποίες κάνουμε σήμερα πράξη αυτό που ο ίδιος ο Χριστός είπε, ότι στη φυλακή ήμουν και επεσκέψαστέ με. Ευτυχώς εμείς είμαστε από αυτούς που μπορούμε έστω μια φορά στο τόσο να επισκεπτόμεθα τους φυλακισμένους έστω και αν έχουν λάθος. Δεν θα είμαστε από τους άλλους τους κατηραμένους οι οποίοι δεν είδαν τον Θεό και τον Χριστό μέσα στις φυλακές γιατί δεν τους άφησε ο εγωισμός τους, γιατί θεώρησαν ότι αφού κάναν λάθος ας τους δώσουμε κι εμείς ένα πάτημα να πάνε παρακάτω. Εμείς λοιπόν δεν έχουμε αυτή την φιλοσοφία στην Εκκλησία μας. Εμείς στην Εκκλησία μας έχουμε την φιλοσοφία απλώνω το χέρι μου γιατί μου απλώνει ο Θεός από ψηλά το δικό του, όσο αμαρτωλός και αν είμαι εγώ και ο καθένας μας. Να είστε λοιπόν όλοι σας ευλογημένοι, κάθε καλό στα σπιτικά σας, ελάτε έτσι και έτσι όπως μπορείτε και να πάμε στην ευχή του Θεού. Όλοι μας, διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς, βοήθειά μας.